Θέλουμε η Ουκρανία ως κράτος να πάψει να υπάρχει, ώστε το στρατιωτικό της δυναμικό να καταστραφεί πλήρως. Ώστε η πολιτική τάξη που πάντα μετέτρεπε το Ουκρανικό κράτος σε αντιρωσία να εξαφανιστεί επίσης, ώστε αυτοί οι άνθρωποι να φύγουν, δεν ξέρω, θα το πω απαλά, κάπου στην εξορία ή κάπου μακριά, αλλά σε κάθε περίπτωση, ώστε από την Ουκρανία να μην είναι ποτέ δυνατόν τις επόμενες δεκαετίες και αιώνες να δημιουργηθεί άλλη μια αντιρωσία. Αυτός είναι ο στόχος μας. Βάσει αυτού πρέπει να καταρτήσουμε τα σχέδιά μας, να πραγματοποιήσουμε στρατιωτική ανάπτυξη, να επεκτείνουμε, όπως πρόσφατα υπέγραψε διάταγμα ο πρόεδρος της Ρωσίας, τις ένοπλες δυνάμεις μας, να δημιουργήσουμε ειδικές ταξιαρχίες πυροβολικού για να διασπάσουμε το μέτωπο. Και αν υπάρχει δυνατότητα να καταφέρουμε πλήγμα, να το καταφέρουμε. Αν υπάρχει δυνατότητα να καταστρέψουμε το στρατιωτικό δυναμικό, να το καταστρέψουμε. Ας μας φοβηθούν λίγο. Χαλάρωσαν εκεί, παίζοντας ποδόσφαιρο στην Ευρώπη. Δεν θεωρούν πλέον τη Ρωσία απειλή σε καμία περίπτωση, αν και συνεχώς το φωνάζουν. Στην πραγματικότητα ούτε η Φινλανδία, ούτε η Γερμανία, ούτε η Ιταλία, κανείς δεν πιστεύει ότι η Ρωσία είναι ικανή να πραγματοποιήσει, για παράδειγμα, πυρηνικό χτύπημα. Οι Αμερικανοί κατά βάση το επιτρέπουν. Επίσης και η Φινλανδία και η Ιταλία και η Γερμανία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες βρίσκονται πολύ μακριά. Το πυρηνικό νέφος δεν θα φτάσει εκεί μέχρι τη Νέα Υόρκη ή το Σιάτλ. Και αν αυτά τα κράτη πληγούν από τα όπλα μας ως εργαλείο πίεσης στη χώρα μας, τότε οι Αμερικανοί θα καθίσουν μαζί μας να διαπραγματευτούν και πάλι θα μοιράσουν τον κόσμο όπως κάποτε το έκαναν μετά τα αποτελέσματα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ως αποτέλεσμα της Τεχεράνης, της διάσκεψης της Γιάλτας, της διάσκεψης του Πότσδαμ, τόσο ενιαία, αν μπορεί να το πει κανείς έτσι.